Μάλιστα. Πάντως χαίρομαι στο δικαστήριο. Το διακύβωμα δεν είναι τι παίζουν οι εκπομπές. Φαντάζομαι αυτό αφορά τις δηλώσεις έξω. Σήμερα δηλαδή ήταν μια δίκη ουσίας που μίλησαν οι γιατροί, που είπαν για πολλωστή φορά ότι αυτά τα επεισόδια είναι εντελώς ανεξήγητα. Είπαν για πολλωστή φορά ότι η καρδούλα του παιδιού, γιατί από ό,τι πληροφορήθηκα, έδωσε κατάθεση και ένας γιατρός του Ωνασίου, σωστά. Ακριβώς. Και είπε ότι είναι απροσδόκητο να φύγει το παιδί σε αυτό το χρονικό διάστημα με τέτοια θωράκιση στην καρδιά του. Και επέμενε ο κύριος Κούγιας να ρωτήσει τι εννοούσατε για την ηλικία που φεύγει ένα παιδί. Δεν του βγήκε σε καλό που ρώταγε τόσο πολύ, γιατί του είπε στα 30 με 40 φεύγει ένα ασθενής. Ή και 50, ανάλογα τη φροντίδα που έχουν στο σπίτι τους αυτά τα άτομα. Λοιπόν, άρα στο δικαστήριο συζητήθηκε η ουσία ότι αυτά τα παιδιά, είπαν οι γιατροί, για πολλωστή φορά, 30 γιατροί έχουν πια καταθέσει, ότι ήταν, αυτό το κοριτσάκι ήταν υγιές, ότι δεν θα έφευγε από την καρδιά του. Μυστηριωδώς, έφυγε και αυτό το παιδί, χωρίς κανείς να εξηγήσει πώς. Άρα το θέμα του δικαστηρίου είναι, η γυναίκα αυτή που κατηγορείται ως χειρότερη φόνησα όλων των εποχών σε αυτή τη χώρα, έχει σκοτώσει την Τζορτζίνα. Και τα επόμενα δικαστήρια θα ερευνήσουν. Έχει σκοτώσει και τα άλλα δύο μωρά. Και αυτό είναι το ουσιαστικό και πάνω σε αυτό κατέθεσαν. Τώρα, έξω το δικαστήριο, καλές οι δηλώσεις. Φταίει η Στεφανίδου. Θησάβρισε, περίμενε την Πισπυρίγκου να θησαυρίζει. Εγώ δεν πληρώνομαι, δεν ξέρω. Φαντάζομαι ο κύριος Κούγιας έχει κάποια αμοιβή από την Πισπυρίγκου. Εγώ δεν έβγαλα από την ίδια εκατομμύρια. Δεν ξέρω αν ο ίδιος πληρώνεται και πόσα χρήματα έχει πάρει. Δεν θα ερευνήσω την αμοιβή του. Άρα, έξω από τη δίκη. Υπόθηκαν και δηλώσεις άσχετες με τα όσα ακούστηκαν μέσα που έχουν να κάνουν με το τι παίζουν οι εκπομπές, κάθε φορά το ίδιο τροπάριο. Και αν παίζει η Κουτσελίνη, αν παίζει η Στεφανίδου και τι παίζει ο Ευαγγελάτος, οι κακοί αυτοί οι δημοσιογράφοι που αυτοί τα προκάλεσαν όλα. Ωραία. Άλλα λόγια να αγαπιόμαστε. Λοιπόν, πάμε λοιπόν παρακάτω. Να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ. Θες να προσθέσεις κάτι? Νομίζω ότι σου λέει κάθε μέρα η δίκη είναι δίκη ουσίας. Λοιπόν, να